Όχι, το 9999 είναι αυτό το πράγμα που θα γράψω. Mario 1609 said 99999999999. Ο Μάριος βούρες. είναι πολύ underrated, εντάξει. Αλλά έκανε τέραπον για τη λάγκαρα. Πού είσαι? Oh my Δεν god, ξέρω ο τώρα. Μέση! Ο Μέση! Καραμέση, καραμέση. Γαμώ Όχι το αλήθεια, πέθανα. ο Μέση! Έχει κάνει sensitivity. Please μην πεθάνουμε πίσω από τον okay. Μάλακα, πήρα triple kill! Τώρα έχει. Λίγο. Ρε, το game δεν έχει gravity πολύ. Ναι ρε μπρο. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Σε χαστοκίζω. Anyway, θα ανεβάσουμε αυτό στο... Θέλω πάμε να παίξουμε πλάκα και σβλακίες. Experience από hitbox αυτό το game. Βλέπετε το μεγαλύτερο καμπέρι της καρδιάς εδώ πέρα να καμπερώνει, γαμώτη. Οπα, γιατί βρίζεις? Παιδιά, ο Μάριος είναι πολύ κακό παιδί. Τελείωνε! Περίμενε λίγο, πρέπει να δω πόσο ping έχω. Πέρα μου, έχω μια χαρά 159 ping. Εσύ πόσο ping έχεις δηλαδή μαλάκα για να κολλάρεις τόσο? 100 με 150. Είσαι κολλήνη. Μην μιλάς. Όχι. Και μετά λέει για μένα. Μαλάκα, εσύ είσαι ο κάμπερ, όχι εγώ. Άντε, όχι τον διάλογο, μαλάκα. Γιατί είπα σίγουρα ποτέ κάμπερ. Βλέπετε το μεγαλύτερο καμπέρι της καρδιάς εδώ πέρα να καμπερώνει, γαμώτη. Γαμώτο έφτιασα παντού. Τι? Και αυτό δεν ήταν lag. Μπακάρα μέσα από το κοντέινερ για κάποιο λόγο. Ο μπρο έπτυσε. Γαμώτο! Τι hitbox έχεις! Χοντρό. Χοντρό, jumpscare. Σπάσω. What? Τι ήταν αυτό, σε βάρεσα, τι έχεις κάνει? Ναι! Oh no. Του μικρού παιδιού. Μέσα από το γολ! Μέσα από το γολ! Τι μέσα το γάλα ρε καμένα. Τι καμένε ρε μπρο, εσύ είσαι ο καμένος πίσω από το γολ. Καημένη. Πολύ ωραίο map. Πρωτοτύπο. Ξέρεις πόσο πίθαν το jump. Αυτό. Α, το είδες όλο το βίντεο που είχα ανεβάσει? Ναι. Αυτά τα effects και αυτά ξέρεις από ποιος μου το έδωσε την Ο ιδέα? Ποτάς. Ο Ποτέας. Όμως Μου είπε είναι να κάνω λίγο πιο ζωντανά cringe. βίντεο. Είναι Και πιο το έκανα. cringe το τέτοιο ρε τα effects. Ναι, είναι λίγο πιο cringe, αλλά πιο... πιο λιγότερο βαρέτο το βίντεο, ξέρω. Μάλλον. Πας καλά στο CapCut, άμα ψάξεις μια μουσική που θέλεις και τη βρεις, δεν είναι copyright. Το CapCut βγάζει τα copyright sounds. Ακόμα και άμα έχεις συνδέσει το account σου από το TikTok, άμα έχεις βάλει το account σου στο TikTok στο CapCut και αποθηκεύσεις ένα sound για να το βάλεις και δεν υπάρχει Ναι, και έχω ένα restart να πρόβλημα. κάνεις το CapCut, Έχω ένα σημαίνει πρόβλημα. ότι είναι... Δεν με αφήνει το TikTok να συνδέσω το account μου. Απλά. What? Σ' αφήνει? Δεν με αφήνει. Γίνεται. Δεν ξέρω Ναι. γιατί δεν σ' αφήνει, αλλά γίνεται κανονικά. Μάλακα με βάζεις ένα εσένα πριν έξω από το box. Πριν βγεις καν από το box.
Νεγρομπάλες. Σταμάτα. Ο Μπρο καμπάρει. Το ξέρω. Όντρο. Ουγκα μπουγκα γιολό! Έλα. Oh no, dai Vito. Είσαι διαμπήτο. Μέσα από το γολ. Μέσα από το γολ. Μέσα από το γολ. Μέσα από το γολ. Μέσα από το γαμμένο γολ. Όχι μαλάκα δε. Όχι μαλάκα. Όχι. Τι κάνουν. Περιεργείστε. Εσύ περίεργος είσαι. Full boxed like my grandma, boxed like a fish. Then here comes another one. Where's she going? Why is she so slow? Why is she living on my wall? She's slower than my grandma. Εδώ πέρα είναι πολύ χρήσιμο το shift lock για parkour. Να κάνεις κολπάκια να μην... Ειδικά με το glider που έχω. Κοίτα εδώ. Θυμάσαι το TikTok που είχα κάνει που παίζαμε αυτό το game. Άρεσε μου το slow. Τέτοια κολπάκια να κάνεις. Δεν είδε, τέλος πάντων. Αυτός. Παίξουμε μπεις τώρα καλά. Άντε κόντρε. Μαλάκα, είναι ό,τι πιο OP εκείνο η ομπρέλα ρε μπρο. Και γυρνάει κιόλας. Η Mary Poppins. Ο Ninja, ο ψεύτικος. Όχι YouTuber όμως, σίγουρα. Θα κουβαλήσω. Τι να κουβάλεις ρε, τους έχω φάει όλους. Έχεις ένα ντε. Τι, το βάρεσα. Άντε μια ώρα χοντρέ, Έχω χοντρέ. 7 kills. Και εσύ έχεις ένα. Άντε ρε χόντρε. Μου μιλάς και από πάνω. Έχει όντως δίκη. Μπω, θα φάω βρυσίδι. Εδώ είναι ο χόντρος. Πουσάρουν σπον. Θα πάω από πίσω. Ήρθε σε μένα. Where is blood going? He's so blind. Oh wait, he left. Oh, he saw me. He finally Δεν τυός. Δεν τένας. He's running away. Έλα εδώ το bacon. Το bacon. Εντάξει. Έχω 8 kills και έχει μόνο 2. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αφήστε ένα subscribe. Και το κλείνω το βίντεο επειδή μερικοί παπάρες μας είπαν να μας τρώξουν τα αρχίδια. Ελπίζω να σας άρεσε τα 8 λεπτά αυτά. Thank you. Bye bye. Bye bye.